Χαίρετε. Είμαι η Χριστιανά, μέλος της ομάδας της εταιρείας Grand Expert Consulting. Η παρουσίαση μας σήμερα πραγματοποιείται στο πλαίσιο του Εργαστηρίου Καινοτομίας για τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης των Ηνωμένων Εθνών για το έτος 2030. Χαιρόμαστε πολύ που θα φιλοξενήσουμε στο εργαστήριο μαθητές και μαθήτριες από δημόσια και ιδιωτικά σχολεία, λύκεια και τεχνικές σχολές. Το σημερινό βίντεο και η παρουσίασή μας έχουν ουσιαστικά σαν στόχο να σας εισάγουν σε ένα εύχριστο ψηφιακό εργαλείο, το Wix, χωρίς να χρειάζεται οποιαδήποτε γνώση προγραμματισμού. Αυτό το εργαλείο θα σας βοηθήσει τόσο για να προωθήσετε ιδέες με καινοτόμο τρόπο στα πλαίσια του εργαστηρίου, όσο και να μπορέσετε να το ενσωματώσετε στα μαθήματά σας και στο μέλλον να δημιουργήσετε διάφορες ιστοσελίδες με περιεχόμενο που να ανταποκρίνονται στις ανάγκες σας. Στόχος είναι να μπορείτε να επεκτείνετε τη δημιουργικότητά σας και να αναπτύξετε πρωτοβουλίες που ενισχύουν την εκπαιδευτική και γιατί όχι και την επιχειρηματική σας πορεία. Ο τίτλος της παρουσίασης είναι «Χρήση του Wix για προώθηση της ιδέας σας» και αυτό το σύντομο βίντεο θα σας καθοδηγήσει στα αρχικά στάδια ανάπτυξης μιας ιστοσελίδας. Στη συνέχεια, μπορείτε να εξερευνήσετε περισσότερες λειτουργίες του Wix για να επεκτείνετε την ιδέα σας. Αν έχετε φυσικά οποιασδήποτε ερωτήσεις ή χρειάζεστε διευκρινήσεις, μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μου στην ηλεκτρονική διεύθυνση που βλέπετε σε αυτήν τη διαφάνεια. Τώρα, ποιοι είναι οι στόχοι αυτής της παρουσίασης? Αρχικά, στόχος είναι η κατανόηση του τρόπου με τον οποίο το Wix μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη δημιουργία μιας σελίδας προορισμού που θα προβάλλει αρχικά την ιδέα σας. Παράλληλα, θα γίνει παρουσίαση των βασικών βημάτων για τη δημιουργία ενός ιστολόγιου και του ερωτηματολογίου στο Wix, προκειμένου να προωθήσετε αποτελεσματικά την ιδέα σας. Θα θέλαμε ουσιαστικά να αξιοποιήσετε τις γνώσεις και τις δεξιότητες που θα αποκτήσετε για την επιτυχή διαχείριση της παρουσίας της ιδέας σας στο διαδίκτυο με τη χρήση του Wix και τέλος να κατανοήσετε παράλληλα τη σημασία της οπτικής παρουσίασης και της ποιότητας περιεχομένου για την αποτελεσματική προώθηση της ιδέας σας. Για να γίνουν πιο σαφείς τα όσα λέμε, ενσωματίσαμε μια ιδέα στα πλαίσια του εργαστηρίου και έχουμε το εξής παράδειγμα. Η δική μας ιδέα εντάσσεται ουσιαστικά στο στόχο 12 των Ηνωμένων Εθνών για την υπεύθυνη κατανάλωση και παραγωγή. Όπως γνωρίζουμε, η βιώσιμη παραγωγή και κατανάλωση προάγει την αποδοτική χρήση των πόρων και την αποδοτικότητα της ενέργειας, καθώς και την προώθηση των βιώσιμων υποδομών και παροχών πρόσβασης σε βασικές υπηρεσίες, προωθώντας έτσι μια πιο ποιοτική ζωή για όλους. Οπότε, σκεφτήκαμε ότι ένα πρόβλημα που μπορούμε να επιλύσουμε είναι ότι οι καταναλωτές συμβάλλουν ασυνείδητα στην υποβάθμιση του περιβάλλοντος και στην εξάντληση των πόρων μέσω των καταναλωτικών τους συνηθιών. Με την αγορά προϊόντων, για παράδειγμα, με υπερβολική συσκευασία ή την υποστήριξη εταιριών που ακολουθούν ανήθικες πρακτικές ή την πρόωρη απόρριψη προϊόντων, προσθέτουν στη ροή των απορριμμάτων και επιβαρύνουν τελικά ακόμη περισσότερο το περιβάλλον. Και για να επιλύσουμε τώρα αυτό το πρόβλημα, προτείνουμε την ανάπτυξη της υπηρεσίας Green Choice, μιας εφαρμογής κινητού τηλεφώνου για βιώσιμες αγορές, που θα παρέχει στους χρήστες ουσιαστικά εύκολα κατανοητές πληροφορίες και εργαλεία, για να κάνουν πιο υπεύθυνες επιλογές κατανάλωσης, ευθυγραμμισμένες πάντα με τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης των Ηνωμένων Εθνών για το έτος 2030. Εδώ παρουσιάζονται κάποια από τα βασικά χαρακτηριστικά της υπηρεσίας Green Choice που σκεφτήκαμε, προκειμένου να κατανοήσετε ενδελεχώς την ιδέα μας και να αντλήσετε φυσικά έμπνευση για παρόμοιες πρωτοβουλίες κατά τη διάρκεια του εργαστηρίου. Η εφαρμογή ουσιαστικά τι θα προσφέρει? Θα προσφέρει αξιολογήσεις προϊόντων βάσει βιωσιμότητας, οδηγούς αγορών για βιώσιμες εναλλακτικές λύσεις, υπολογιστή αποτυπώματος του άνθρακα,
συμβουλές μείωσης των απορριμμάτων, δηλαδή τρόποι για μείωση των απορριμμάτων, δέσμευση της κοινότητας και ανταμοιβές κίνητρα προς τους καταναλωτές. Οπότε, με βάση την αρχική ιδέα σας, θα πραγματοποιηθεί πρώτα η λεγόμενη έρευνα αγοράς για να αναλυθούν οι τάσεις και οι ανάγκες του κοινού. Έπειτα, εάν μιλούμε βέβαια για πραγματικές συνθήκες, θα αναπτυχθεί το προϊόν ή η υπηρεσία και θα προχωρήσουμε ουσιαστικά στην προβολή του και την προώθηση του και τις τακτικές marketing που θα χρησιμοποιήσουμε. Τώρα, μια σημαντική διαδικασία της προβολής και της ανάπτυξης είναι η δημιουργία της ιστοσελίδας. Το θέμα μας για σήμερα. Και αυτό θα το εξερευνήσουμε με λεπτομέρεια τώρα. Φυσικά, σε αυτό το σημείο, καλό είναι να αναφέρω ότι υπάρχουν πολλά άλλα βήματα σε αυτήν την επιχειρηματική διαδικασία φυσικά, αλλά για τους σκοπούς της παρουσίασης, ας κρατήσουμε μόνο αυτά. Και όπως ανέφερα και πριν, σήμερα θα εξερευνήσουμε μια πλατφόρμα που αποτελεί μια, αν θέλετε, ιδανική επιλογή για τη δημιουργία των ιστοσελιδών, το Wix. Το Wix διακρίνεται για την ευκολία της χρήσης του, καθώς δεν απαιτεί καθόλου εξειδικευμένες τεχνικές γνώσεις προγραμματισμού. Και με τον επεξεργαστή που χρησιμοποιείτε, που είναι το σύρε και άφησε, δηλαδή τον drag and drop, μπορείτε να διαμορφώσετε την ιστοσελίδα σας γρήγορα. Επιπλέον, παρέχει τη δυνατότητα χρήσης δωρεάν για πολλές λειτουργίες, ενώ παρέχει επίσης επιλογές πακέτων τιμών για προηγμένες λειτουργίες. Εμείς, στα πλαίσια του εργαστηρίου, θα χρησιμοποιήσουμε μόνο τις λειτουργίες που βρίσκουμε δωρεάν και είναι αρκετές για να δημιουργήσουμε μία πάρα πολύ καλή ιστοσελίδα. Εδώ θα βρείτε τις πληροφορίες για δημιουργία λογαριασμού στο Wix. Αρχικά θα πρέπει να ανοίξετε τον ιστότοπο του Wix στον περιηγητή σας, να επιλέξετε το ξεκίνα, τον Get Started δηλαδή, να εισάγετε την ηλεκτρονική σας διεύθυνση και τον κωδικό πρόσβασής σας στα αντίστοιχα πεδία στη φόρμα σύνδεσης ή να συνδεθείτε μέσω ενός λογαριασμού Google ή Facebook, όπως επιθυμείτε εσείς. Στη συνέχεια, επιλέξτε την απάντηση for myself, my business or a friend και ταυτόχρονα πρέπει να μεταβείτε στα εισερχόμενα του ηλεκτρονικού ταχυδρομείου σας για να επιβεβαιώσετε την ηλεκτρονική σας διεύθυνση και να ενεργοποιήσετε τον λογαριασμό σας. Σε κάθε περίπτωση, καθ' όλη τη διάρκεια της παρουσίασης, θα δίνονται τα στιγμιότυπα της οθόνης για να μπορείτε εύκολα να ακολουθήσετε τα βήματα είτε πριν, είτε κατά τη διάρκεια, είτε μετά από το εργαστήρι. Και στη συνέχεια θα πρέπει να συνδεθείτε στο Wix. Ανοίξτε και πάλι τον ιστότοπο του Wix αφού έχετε επιβεβαιώσει στο ηλεκτρονικό σας ταχυδρομείο τη δημιουργία του λογαριασμού. Κάντε κλικ στο κουμπί σύνδεση στην πάνω δεξιά γωνιά της αρχικής οθόνης. Εισάγετε την ηλεκτρονική διεύθυνση σας, εισάγετε και τον κωδικό πρόσβασης σας στα αντίστοιχα πεδία στη φόρμα σύνδεσης και κάντε κλικ στο κουμπί σύνδεση για να μπορείτε να εισέλθετε στο λογαριασμό σας. Και από εδώ θα εμφανιστεί αυτή η οθόνη και πρέπει να επιλέξετε Get Started για να ξεκινήσει η πλοήγησή σας στην πλατφόρμα. Αρχικά, ας δώσουμε ένα σύντομο ορισμό της ιστοσελίδας και έπειτα θα δείξω πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε μια ιστοσελίδα πάρα πολύ εύκολα. Μια ιστοσελίδα μπορούμε να πούμε ότι είναι μια τοποθεσία στο διαδίκτυο που περιέχει διάφορες σελίδες με συναφές περιεχόμενο. Αυτές οι σελίδες ελέγχονται και ανανεώνονται από ένα διαχειριστή. Σε αυτήν την περίπτωση ο διαχειριστής θα είμαστε εμείς. Αφού τώρα έχετε επιλέξει τον Get Started, πάμε να δούμε ακριβώς πώς θα δημιουργήσουμε την ιστοσελίδα. Από τον Get Started, στη συνέχεια θα πρέπει να επιλέξετε το Create New Site από το πάνω μέρος δεξιά στην πλατφόρμα του Wix, όπως φαίνεται στην οθόνη σας. Και ακριβώς για το επόμενο βήμα θα έχετε την επιλογή να χρησιμοποιήσετε έναν εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης, το οποίο θα σας βοηθήσει να επεξηγήσετε εύκολα την ιδέα σας, να δώσετε την ιδέα σας και θα σας επιτρέψει ουσιαστικά να δημιουργήσετε ακόμα πιο εύκολα την ιστοσελίδα σας. Σε αυτό το σημείο, καλό είναι να αναφέρω ότι καλύτερα
όπως θα δείτε και στο επόμενο παράδειγμα, είναι να γράφετε στα αγγλικά, γιατί κατανοεί καλύτερα τη γλώσσα και θα σας δώσει έναν αποδοτικότερο αποτέλεσμα. Παρ' όλα αυτά, εάν νιώθετε πιο άνετα να γράψετε στα ελληνικά, μπορείτε να το κάνετε, απλά να είστε σίγουροι ότι κατανοεί η γλώσσα της τεχνητής νοημοσύνης αυτό που ζητάτε. Σε κάθε περίπτωση, όπως θα δείτε σε αυτήν τη διαφάνεια τώρα, όταν επιλέξετε το Start Chat, έχετε τη δυνατότητα να γράψετε την ιδέα σας και να απαντήσετε στις αυτοματοποιημένες ερωτήσεις που θα εμφανιστούν. Στο παράδειγμα αυτό που βλέπετε, έχω εισάγει τα στοιχεία της ιδέας μας, δηλαδή της Green Choice που ήδη εξήγησα τι είναι, για να μπορέσει η πλατφόρμα της τεχνητής νοημοσύνης να κατανοήσει τις ανάγκες μου ως χρήστης, ως διαχειριστής καλύτερα και να μου προτείνει την καταλληλότερη μορφή ιστοσελίδας που θα χρειαστώ. Ξαναυπενθυμίζω ότι δεν θα χρειαστώ μια περίπλοκη ιστοσελίδα σε αυτό το στάδιο, απλά θα είναι μια ιστοσελίδα για να προωθήσω το προϊόν μου και φυσικά να ελκύσω το κοινό να μάθει για αυτό. Αφού τώρα ολοκληρώσετε τις απαντήσεις σας στις ερωτήσεις που θα σας δώσει το εργαλείο της τεχνητής νοημοσύνης, επιλέξτε το μετάβαση στον πίνακα ελέγχου, δηλαδή το Go to Dashboard. Παράλληλα, όπως φαίνεται τώρα σε αυτήν τη διαφάνεια, στο MOV πλαίσιο εμφανίζονται αυτόματα ορισμένες πληροφορίες της ιστοσελίδας, με τα βασικά στοιχεία που έχετε ήδη περιγράψει. Παρέχει ουσιαστικά μια σύντομη περίληψη, όπως την κατανοεί το εργαλείο της τεχνητής νοημοσύνης. Και εδώ μπορείτε να δείτε ακριβώς εάν όντως κατανόησε πλήρως τη δική σας ανάγκη. Εάν όχι, μπορείτε να επιστρέψετε πίσω, να ξαναεξεργαστείτε το κείμενο και στη συνέχεια να προχωρήσετε. Ξανά, όταν επιλέξετε τον Go to Dashboard, όπως σας έδειξα στην προηγούμενη διαφάνεια, θα μεταφερθείτε σε αυτόν το σημείο της πλατφόρμας, όπου μπορείτε να ξεκινήσετε να περιηγείστε στις ρυθμίσεις και να δομήσετε την ιστοσελίδα σας. Εδώ είναι σημαντικό να σημειώσω ότι όλοι οι χρήστες με το δωρεάν πακέτο της Wix φιλοξενούνται στον υποτομέα της Wix. Συγκεκριμένα η Wix παρέχει δωρεάν ένα αυτόματο υποτομέα, δηλαδή ένα domain σε όλους τους διαχειριστές των ιστοσελίδων τους, και σε αυτόν το στάδιο θα χρησιμοποιήσουμε τον domain που θα μας δώσει η Wix αυτόματα και το οποίο θα δοθεί δωρεάν φυσικά, και δεν θα αγοράσουμε οποιοδήποτε υποτομέα domain. Ό,τι κάνουμε θα είναι δωρεάν. Επιπλέον, ακόμα κάτι σημαντικό που θα ήθελα να αναφέρω και φαίνεται και σε αυτόν το slide, για τους σκοπούς του εργαστηρίου δεν θα επιλέξετε καμία από τις επιλογές που εμφανίζονται σε αυτήν τη διαφάνεια και ανταυτού θα επιλέξετε αμέσως τον Design Site, όπου ουσιαστικά θα ξεκινήσει η διαδικασία δημιουργίας της ιστοσελίδας μας, που είναι και το πιο δημιουργικό κομμάτι το οποίο θα κάνουμε. Αμέσως μετά θα εμφανιστεί αυτόν το παράθυρο, όπου έχετε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσετε ξανά είτε το εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης για την κατασκευή της ιστοσελίδας σας και ουσιαστικά θα γράψετε περισσότερες πληροφορίες για το πώς θα θέλετε να είναι η ιστοσελίδα σας και αυτό θα γίνει αυτόματα, είτε να επιλέξετε ένα έτοιμο σχέδιο, όπως πρόκειται να κάνουμε τώρα. Από εδώ θα εμφανιστούν πολλές κατηγορίες για να επιλέξετε το έτοιμο σχέδιο, όπου μπορείτε να επιλέξετε και τη βιομηχανία που ταιριάζει περισσότερο με την ιδέα σας. Για την περίπτωση της Green Choice, προτίμησα να επιλέξω την κατηγορία επιχειρήσεις και υπηρεσίες και όπως βλέπετε παρουσιάζονται πολλές επιλογές για το τι θα δημιουργήσουμε. Εμείς, όπως είπαμε, θα δημιουργήσουμε τώρα μία ιστοσελίδα σε μορφή όμως σελίδας προορισμού, δηλαδή τη γνωστή σε όλους ως landing page. Είναι μία πάρα πολύ απλή μορφή μίας ιστοσελίδας. Και τι είναι η σελίδα προορισμού? Λοιπόν, η σελίδα προορισμού είναι ουσιαστικά η ιστοσελίδα που σχεδιάζεται με σκοπό να κατευθύνει τους επισκέπτες της προς μια συγκεκριμένη δράση ή στόχο, όπως τη συλλογή email, την προώθηση ενός προϊόντος ή μιας υπηρεσίας, την εγγραφή σε μια εκδήλωση και ούτω καθεξής. Με την επιλογή της σελίδας προορισμού από τα προηγούμενα βήματα, θα σας παρουσιαστεί μια ποικιλία σχεδίων και εσείς μπορείτε να επιλέξετε από αυτά αυτό που ταιριάζει καλύτερα στις ανάγκες σας, αλλά και στην αισθητική σας.
Όπως μπορείτε να δείτε, επέλεξα αυτό το σχέδιο και ανάλογα θα προσαρμόσω τα χρώματα και άλλες λεπτομέρειες. Αμέσως μετά θα βρεθείτε σε αυτό το σημείο και θα επιλέξετε το Create a New Site. Και από εδώ και πέρα θα εμφανιστεί ξανά ένα παράθυρο όπου μπορείτε να εισάγετε, εάν επιθυμείτε, τις λεπτομέρειες της ιστοσελίδας σας, χρησιμοποιώντας και πάλι το εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης. Μπορείτε να δώσετε περισσότερες λεπτομέρειες από ό,τι πριν για να είστε ακόμα πιο συγκεκριμένοι στο πώς θα θέλατε να δημιουργηθεί η ιστοσελίδα σας. Και εδώ, είτε επιλέγετε να γράψετε κάτι είτε όχι, θα βρεθείτε στον επεξεργαστή του Wix, δηλαδή τον editor, όπου θα βλέπετε όλα τα εργαλεία που σας επιτρέπουν να εξατομικεύσετε την εμπειρία του χρήστη στην ιστοσελίδα σας. Θα προσθέσουμε φυσικά χρώματα, θα προσθέσουμε εικόνες, κινήσεις και άλλα στοιχεία για να δώσουμε στην ιστοσελίδα μας μια πιο εξατομικευμένη και προσεγμένη εμφάνιση. Το πρώτο στοιχείο που φαίνεται στην οθόνη με κίτρινο χρώμα επιτρέπει την προσθήκη στοιχείων όπως κείμενα, γραμματοσυρές, εικόνες, διακοσμητικά στοιχεία, συνδέσμους προς τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και άλλα. Το δεύτερο στοιχείο τώρα, που πάλι εμφανίζεται με κίτρινο, δείχνει όλα τα στοιχεία της ιστοσελίδας, τα οποία μπορούν να τοποθετηθούν στα διάφορα τμήματα. Μπορείτε να προσθέσετε, να αφορέσετε, να μετακινήσετε τα τμήματα μεταξύ τους με τον drag and drop, το σύρω και αφήνω, και θα σας δείξω σε πολύ λίγο τι ακριβώς εννοώ με τα τμήματα, αλλά παράλληλα πάμε να δούμε τι είναι οι σελίδες. Το τρίτο δηλαδή σημείο πάνω στη διαφάνεια που βλέπετε. Η δημιουργία των σελίδων και του μενού αποτελεί, θα έλεγα, το πιο σημαντικό μέρος της ιστοσελίδας. Μπορείτε να μετακινήσετε, να προσθέσετε ή να αφαιρέσετε κάθε τμήμα ή σελίδα όπως επιθυμείτε. Και εδώ βλέπετε τη σαφής διαφορά μεταξύ των τμήματων και των σελίδων ή του μενού. Οι σελίδες ουσιαστικά είναι το μενού. Αυτή η διάκριση είναι κρίσιμη για την οργάνωση της ιστοσελίδας σας, θα έλεγα, και την αποτελεσματική πλοήγηση των χρηστών. Γιατί ουσιαστικά τα τμήματα αφορούν τα μικρά στοιχεία περιεχομένου ή λειτουργιών που προσθέτονται σε μια σελίδα, ενώ οι σελίδες ή το μενού αναφέρονται στη συνολική δομή και πλοήγηση της ιστοσελίδας. Αυτή η κατηγοριοποίηση σας επιτρέπει να δημιουργήσετε μια οργανωμένη, μια, αν θέλετε, λειτουργική ιστοσελίδα που θα προσφέρει μια εύχρηστη εμπειρία στους χρήστες. Τώρα, προχωρούμε στο επόμενο στοιχείο, που είναι επισημασμένο πάλι με το κίτρινο χρώμα, το οποίο αφορά τη χρήση συγκεκριμένης θεματολογίας για συνοχή στην ιστοσελίδα μας. Εδώ μπορείτε να επιλέξετε οποιαδήποτε θεματική σας ταιριάζει, αρκεί να είναι συνεπής και αντιπροσωπευτική της εικόνας και του σκοπού της ιστοσελίδας σας. Ας προχωρήσουμε τώρα στο επόμενο στοιχείο, το οποίο αναφέρεται στην προσθήκη εφαρμογών για διάδραση. Ουσιαστικά, το Wix παρέχει μια πληθώρα εφαρμογών, είτε ως πληρωμένες επιλογές, είτε δωρεάν, που μπορείτε να ενσωματώσετε στην ιστοσελίδα σας για να προσφέρετε επιπλέον λειτουργικότητα ή και ακόμα και διασκέδαση με πολλές δραστηριότητες για τους χρήστες σας. Για παράδειγμα, μπορείτε να προσθέσετε μια εφαρμογή φόρμας επικοινωνίας για να λαμβάνετε μηνύματα από τους επισκέπτες σας. Επίσης, μπορείτε να ενσωματώσετε μια εφαρμογή ημερολογίου για να προγραμματίσετε ραντεβού ή εκδηλώσεις. Άλλες επιλογές μπορεί να περιλαμβάνουν εφαρμογές κοινωνικής δικτύωσης για την ενίσχυση της παρουσίασης σας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και εφαρμογές για δημιουργία και διαχείριση ηλεκτρονικών καταστημάτων για την εμπορία προϊόντων ή υπηρεσιών. Για τους σκοπούς του εργαστηρίου, εμείς θα προσφέρουμε τώρα μία εφαρμογή για δημοσκόπηση, δηλαδή για δημιουργία ενός σύντομου ερωτηματολογίου στην ιστοσελίδα μας, που θα αφορά την Green Choice και που φυσικά θα είναι δωρεάν. Οπότε, μέσω αυτής της εφαρμογής θα δώσουμε τη δυνατότητα στους επισκέπτες να εκφράσουν την άποψη τους και να συμμετάσχουν σε μια δημοσκόπηση σχετικά με τις προτιμήσεις και τις ανάγκες τους όσον αφορά τα
τις περιβαλλοντικά φιλικές επιλογές και την green choice. Λοιπόν, πώς το κάνουμε αυτό? Αρχικά, από το παράθυρο γράφετε στα αγγλικά τι εφαρμογή θα θέλατε να προσθέσετε. Στην περίπτωση μας αυτό είναι Survey and Poll και όπως βλέπετε θα έχετε να επιλέξετε ανάμεσα σε πολλές επιλογές. Βρίσκουμε την επιλογή που θέλουμε και επιλέγουμε το Add to Site και στη συνέχεια, πολύ εύκολα, ξεκινούμε να επεξεργαζόμαστε την ερώτηση για τη δημοσκόπηση και βάζουμε το λεκτικό που εμείς επιθυμούμε. Τώρα, θα γράψετε τον τίτλο σας, όπως φαίνεται σε αυτήν τη διαφάνεια. Στη συνέχεια, θα δώσετε τις επιλογές για multiple choice, ανάλογα με την ερώτηση που θέλετε να προσθέσετε. Και εδώ βλέπετε τις απαντήσεις που δίνουμε για την ερώτηση της multiple choice. Δηλαδή, η ερώτηση είναι, θα κατέβαζες την εφαρμογή Green Choice στο κινητό σου για να κάνεις πιο βιώσιμες αγορές και να συμβάλλεις στην προστασία του περιβάλλοντος. Και κάποιες απαντήσεις που έχουμε πάλι είναι ναι, αμέσως, ίσως, δεν είμαι σίγουρος ή όχι. Αυτό βέβαια θα σας δώσει και τη δυνατότητα να δείτε και τη στάση των ανθρώπων, των χρηστών έναντι της εφαρμογής και του προβλήματος της βιώσιμης κατανάλωσης ως έναν αρχικό στάδιο για την έρευνα αγοράς σας. Και εδώ βλέπετε ακριβώς την τελική δουλειά που έχουμε δημιουργήσει. Μπορείτε να μετακινήσετε φυσικά αυτό το πλαίσιο σε όποιο σημείο της ιστοσελίδας εσείς επιθυμείτε. Μπορείτε να αλλάξετε τα χρώματα, μπορείτε να αλλάξετε τη δομή, τη διαρρύθμιση, να προσθέσετε κάποια εικόνα, ανάλογα με τις προτιμήσεις σας. Και αυτός είναι ένας πάρα πολύ εύκολος τρόπος να συλλέξετε δεδομένα από τους χρήστες σας, αλλά παράλληλα να δώσετε το στοιχείο της διαδραστικότητας στην ιστοσελίδα σας. Και όπως βλέπετε είναι μια πανεύκολη διαδικασία που απλά θα σας πάρει μερικά λεπτά. Τώρα, θα μεταφερθούμε στο τελευταίο στοιχείο αυτής της παρουσίασης, που είναι η δημιουργία του ιστολόγιου στην ιστοσελίδα, που ήδη δημιουργήσαμε, για να μοιραστούμε τις ιδέες, τις εμπειρίες και τις απόψεις μας ως διαχειριστές με το ευρύ κοινό. Τώρα, πώς δημιουργούμε το ιστολόγιο μας? Από το σημείο που είναι ο επεξεργαστής μας, επιλέγουμε το τρίτο στοιχείο για τις σελίδες από τα εξατομικευμένα εργαλεία, όπως εμφανίζεται με κίτρινο τώρα στην οθόνη μας. Και επιλέγουμε τον blog, το οποίο θα εμφανίζεται στο κεντρικό μενού σας. Για να το προσθέσετε, επιλέγετε Add Page και στη συνέχεια θα βρείτε και θα επιλέξετε τον blog, όπως εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σας. Μετά, θα το επεξεργαστείτε από το Site Menu για να ξεκινήσετε να προσθέτετε τα άρθρα σας. Για να το κάνετε αυτό, επιλέγετε το Manage Posts και στη συνέχεια προχωράτε στο Create Post και γράφετε φυσικά το περιεχόμενό σας, όπως θα σας δείξω ευθύς αμέσως. Θα δείτε επίσης ότι δίνονται πάρα πολλές κατευθυντήριες και διάφορα tips, μικρά σημεία που μπορούν να σας βοηθήσουν από την ίδια τη Wix, τόσο για έμπνευση, όσο και για εύκολη πλοήγηση. Οπότε, θα βάλετε το κείμενο σας. Εδώ, σε αυτήν την περίπτωση, έγραψα έναν άρθρο, για παράδειγμα, με την περιγραφή της Green Choice και όπως βλέπετε, μπορείτε να προσθέσετε και εικόνες, μπορείτε να βάλετε βίντεο, οποιαδήποτε άλλα ωραία στοιχεία για να κάνουν την παρουσίαση των άρθρων σας πιο ελκυστική και επαγγελματική. Όταν τώρα επιλέξετε τη δημοσίευση, από το δεξιά μέρος της σελίδας, όπως φαίνεται εδώ, θα δείτε πως εμφανίζονται τα διάφορα άρθρα στον επεξεργαστή σας. Τα βλέπετε εδώ σε λειτουργία που μόνο εσείς μπορείτε να επεξεργαστείτε. Και στην επόμενη διαφάνεια που σας δείχνω αμέσως τώρα, είμαστε σε λειτουργία για να δούμε πώς εμφανίζονται τα άρθρα που έχουμε δημιουργήσει στο ιστολόγιο στους χρήστες της ιστοσελίδας μας. Για να σας δώσω ιδέες, πρόσθεσα 3 άρθρα σε αυτήν την περίπτωση. Ένα, για να γνωρίσετε για παράδειγμα καλύτερα την ομάδα, δηλαδή εσείς που θα είστε οι εμπνευστές μιας ιδέας. Μπορείτε να μοιραστείτε τα προφίλ των μελών της ομάδας σας και τα ενδιαφέροντά τους. Προσθέσα επίσης
Έναν άρθρο που αφορά την οικολογική αειφορία, σχετίζεται με τον στόχο 12 του παραδείγματός μας, καθώς επίσης πρόσθεσα και μια περιγραφή της Green Choice, έτσι πιο γενικά, περί τίνος πρόκειται αυτή η εφαρμογή. Εδώ έχω παραθέσει και άλλα παραδείγματα που μπορείτε να προσθέσετε στο ιστολόγιο σας, όπως για παράδειγμα η οδηγή αγορών, αναλύσεις των προϊόντων ή των υπηρεσιών που θα προσφέρετε, κάποια ενημερωτικά άρθρα που μπορείτε να βάλετε, συνεντεύξεις, αναλύσεις νέων εντάσεων και αγορών, ανάλογα με την ιδέα σας. Το σημαντικό εδώ είναι να παρέχετε σωστή ενημέρωση που να αντικατοπτρίζει την ιδέα σας και να προσελκύει το ενδιαφέρον του κοινού. Προτού προχωρήσω με το τελευταίο κομμάτι αυτής της παρουσίασης, ήθελα να έρθω εδώ για να σας δείξω ακριβώς πώς φαίνεται η ιστοσελίδα που έχουμε ήδη δημιουργήσει. Όπως βλέπετε εδώ είναι όλα τα στοιχεία εξατομίκευσης που σας έχω αναφέρει πριν και στη συνέχεια βλέπετε πόσο εύκολα μπορείτε να μετακινήσετε ένα στοιχείο όπου εσείς επιθυμείτε, να το μεταφέρετε πάνω ή κάτω, να αλλάξετε τις διάφορες εικόνες και να διαχειριστείτε τα χρώματα και τις γραμματοσυρές του κάθε στοιχείου που προστίθεται. Τώρα, εάν θέλετε να επιβεβαιώσετε για το πώς φαίνεται για τον κάθε χρήστη, πολύ εύκολα επιλέγετε το Preview από εδώ και θα προετοιμαστεί για εμάς η ιστοσελίδα για να δούμε πώς θα την δει ο χρήστης μας. Θα πάω αρχικά στην αρχική οθόνη για να δείτε ότι άλλαξα την εικόνα. Έβαλα βίντεο σε αυτήν την περίπτωση, έτσι ώστε για να υπάρχει και το στοιχείο της κίνησης στην ιστοσελίδα. Πιο κάτω βλέπετε άλλες πληροφορίες τις οποίες θα προσθέσετε και εσείς. Κάποια στοιχεία θα είναι ήδη στη Wix και στην ιστοσελίδα σας και αυτόν είναι διότι έχουμε επιλέξει έναν προσχέδιο. Οπότε από τη στιγμή που ήταν έτοιμο, κάποια από τα στοιχεία υπήρχαν ήδη. Και αυτό μας βοηθά πιο εύκολα να κατανοήσουμε πώς θα ήταν καλό να δημιουργήσουμε την δική μας ιστοσελίδα. Παράλληλα, όταν πατήσετε στο blog, που όπως είπαμε εδώ είναι το μενού μας, είναι οι σελίδες που βλέπουμε, ενώ αυτό είναι το τμήμα, θα δείτε το poll που έχει δημιουργηθεί με την ερώτηση που έχουμε προσθέσει και όταν προχωρήσετε πιο κάτω θα δείτε τις δημοσιεύσεις μας από τον blog, που πολύ εύκολα μπορείτε να πατήσετε πάνω και να διαβάσετε και το άρθρο μας. Τώρα, ακόμα κάτι που θα ήθελα να προσθέσω. Από εδώ μπορείτε να επιστρέψετε πίσω στο Wix Editor και ουσιαστικά να συνεχίσετε να επεξεργάζεστε την ιστοσελίδα. Σε καμία περίπτωση στα πλαίσια του εργαστηρίου δεν θα δημοσιεύσουμε την ιστοσελίδα. Παρ' όλα αυτά, για να την παρουσιάσετε στο κοινό κατά τη διάρκεια του εργαστηρίου, μπορείτε να επιλέξετε το Preview και με τον τρόπο που σας έδειξα να μπορείτε να δείξετε τη δουλειά που έχετε κάνει στο κοινό σας, στους χρήστες σας ουσιαστικά. Και τώρα επιστρέφω στην παρουσίαση μας. Για να συνεχίσω λέγοντας ότι θα καταλήξουμε τώρα στο τελευταίο κομμάτι για να μιλήσουμε για τα στοιχεία της οπτικής παρουσίασης και της ποιότητας περιεχομένου. Αυτό το σημείο είναι πάρα πολύ σημαντικό, καθώς η εμφάνιση της ιστοσελίδας μας και η ποιότητα του περιεχομένου έχουν μεγάλη επίδραση στην εντύπωση που θα αφήσουμε στους επισκέπτες μας, στους χρήστες μας ουσιαστικά. Οπότε, η οπτική παρουσίαση αποτελεί, θα έλεγα, έναν θεμέλιο πυλώνα για την επιτυχία της ιστοσελίδας μας, στο σχεδιασμό και τη διάταξη. Μιλούμε για την καθαρή και ελκυστική εμφάνιση, που φυσικά είναι ουσιώδης για την επαγγελματική εντύπωση που θα δημιουργήσει η ιστοσελίδα. Επίσης, σημαντικά είναι η χρήση γραφικών, όπως οι καθαρές εικόνες, κάποιοι πίνακες, για παράδειγμα, διαγράμματα, για την επεξήγηση ιδιαίτερα έτσι πιο περίπλοκων ιδεών, με ευκολία και κατανόηση.
Είναι σημαντικό επίσης η συνέπεια στη χρήση των χρωμάτων, των διαφόρων γραμματοσυρών και στυλ που θα χρησιμοποιήσετε, έτσι ώστε να συμβάλλουν ουσιαστικά στην ενίσχυση της επαγγελματικής εικόνας της ιστοσελίδας και στη διευκόλυνση της κατανόησης του περιεχομένου από τους επισκέπτες. Ταυτόχρονα, η ποιότητα του περιεχομένου αποτελεί επίσης ένα βασικό παράγοντα για την επιτυχία μιας ιστοσελίδας. Δηλαδή, η επικοινωνία των ιδεών μας με σαφήνεια και αποτελεσματικότητα επιτρέπει στο κοινό να κατανοήσει πλήρως το μήνυμα που θέλουμε να δώσουμε. Επίσης, η χρήση αξιόπιστων πηγών και ενημερωμένων δεδομένων θα ενισχύσει την αξιοπιστία της παρουσίασης και όλων των ειδών που θα παρουσιάσουμε. Τέλος, είναι σημαντικό να λαμβάνετε υπόψη το κοινό σας, δηλαδή ποιους έχετε μπροστά σας και ουσιαστικά να προσαρμόζετε την παρουσίασή σας ανάλογα με τις ανάγκες του, προκειμένου να επιτέχετε μέγιστη κατανόηση αλλά και αποδοχή. Και καταληκτικά, εδώ παρουσιάζονται μερικές στρατηγικές για αποτελεσματική παρουσίαση της ιδέας σας μέσω του Wix που είναι καλό να θυμάστε. Καταρχάς, είναι σημαντικό να περιγράψετε λεπτομερώς την ιδέα σας, τον σκοπό της και το πρόβλημα που επιδιώκει να λύσει, με απλά λόγια. Χρησιμοποιήστε κατανοητή γλώσσα, αποφεύγοντας έτσι πιο τεχνικούς όρους, ώστε να μπορεί να κατανοηθεί ευκολότερα από το κοινό. Στη συνέχεια, θα πρέπει να ενισχύσετε την ιδέα σας με παραδείγματα ή ακόμα και με περιστατικά, με γεγονότα που αποδεικνύουν την αποτελεσματικότητά της, αλλά και τον λόγο που όντως χρειάζεται επίλυση του συγκεκριμένου προβλήματος. Αυτό μπορεί να γίνει είτε μέσω εικόνων ή γραφημάτων ή βίντεο που απεικονίζουν την ιδέα σας έτσι πιο εντυπωσιακά, αλλά και πιο κατανοητά. Επίσης, είναι σημαντικό να ενσωματώσετε, εάν θέλετε, μερικά διαδραστικά στοιχεία στην παρουσίασή σας, όπως είδαμε πριν, για παράδειγμα, τη δημοσκόπηση, την ερώτηση όπου οι χρήστες πολύ εύκολα μπορεί να απαντήσουν ή να εισάγετε κάποιους άλλους συνδέσμους, βιντεάκια, κάποιες πληροφορίες που οδηγούν σε περισσότερες λεπτομέρειες, έτσι ώστε να διατηρήσετε το ενδιαφέρον του κοινού. Τέλος, καλό είναι πάντα να καταλήγετε την παρουσίασή σας με μια σαφή κλίση προς δράση, όπως είναι για παράδειγμα η αναζήτηση χρηματοδότησης ή η περαιτέρω ανάπτυξη της ιδέας σας. Με αυτόν τον τρόπο θα καταφέρετε να δημιουργήσετε μια έτσι πιο σφαιρική, θα έλεγα, πιο ελκυστική παρουσίαση που θα κερδίσει το ενδιαφέρον και την υποστήριξη του κοινού. Και με αυτό ολοκληρώνω αυτήν τη σύντομη παρουσίαση για το πώς να δημιουργήσετε μια ιστοσελίδα για την ιδέα σας χρησιμοποιώντας το Wix κατά τη διάρκεια του εργαστηρίου καινοτομίας. Ελπίζω ότι τα περιεχόμενα που παρουσιάστηκαν θα σας βοηθήσουν να κατανοήσετε τη διαδικασία και να προχωρήσετε με επιτυχία στη δημιουργία της ιστοσελίδας σας και φυσικά, εάν έχετε οποιασδήποτε ερωτήσεις, μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.